Τραβάει σχεδόν ένα χρόνο αυτή η ιστορία. Πρώτο κύμα, δεύτερο κύμα, τηλεεργασία, τηλεκπαίδευση, τίλε το ένα, τίλε το άλλο. Χαθήκαμε από όλους και από όλα, παγιδευμένοι στο χώρο και τον χρόνο. Οι νύχτες γίναν μέρες και οι μέρες νύχτες. Και τι δεν μου έχει λείψει, οι συγγενείς, οι φίλοι, οι γονείς, οι συνάδελφοι στη δουλειά και οι εκδρομές μας, όπως εκείνο το τριήμερο στη Λιβαδιά, στην Αράχοβα, στην Αγοριανή, στους Δερφούς, ίσα που προλάβαμε λίγο πριν.